Εξοχισμότατε, Πρόεδρε του Τουρκικού Διαμερίσματος, κυρίες και κύριοι αγαπητοί μαθητές, με συγκινητική χαρά και ενθουσιασμό γιορτάζει σήμερα ολόκληρη η πατρίδα μας, το απανταχού ελληνισμός, τον ανισμόνητο ελληνοϊταλικό πόλεμο. Όταν η έκρηξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου είχε τυλίξει ολόκληρη την Ευρώπη στις φλόγες, η μικρή μας πατρίδα κλήθηκε να προσφέρει τις θυσίες της για τη διατήρηση της ελευθερίας των λαών. Και όταν ο Μεταξάς απάντησε όχι στον Ιταλό πρέσβη που ζητούσε την υποταγή της χώρας μας, στην Ιταλία, 8 εκατομμύρια λόγοι στράφηκαν εναντίον του μικρού ελληνικού λαού. Ανέτοιμοι και χωρίς άφθονα πολεμικά εφόδια, οι γενναίοι στρατιώτες μας έπρεπε να αντιμετωπίσουν στρατιές ολόκληρες με ανώτερο εξοπλισμό. Και όμως δεν εδίστασαν. Ατρόμητοι πολεμιστές έστρεψαν στη μάχη και με απαράμιλη γενναιότητα, πολεμώντας μέρες και νύχτες, εμπόδισαν τους Ιταλούς να πατήσουν τα ιερά χώματα της Ελλάδας. Υπομένοντας το βαρύ χειμώνα, απέκρουαν τις άγριες επιθέσεις των εχθρικών στρατευμάτων, έχοντας πάντοτε στο πλευρό τους την Παναγιά αλλά και τους αθάνατους ήρωες του 21, να τους εμψυχώνουν. Η αρχή, αέρα-αέρα, στα βουνά της Πίνδου και στα μέτωπα της Αλβανίας, τρέχει σε φυγή τους φοβισμένους Ιταλούς και μέχρι την άνοιξη του 41, η νίκη της Ελλάδος είναι πια παγκόσμιο γεγονός. Η Ιταλία του Μουσολίνη, τροπιασμένη, θα στραφεί για βοήθεια στην πανίσχυρη Γερμανία, ενώ οι σύμμαχοί μας, κατάπληκτοι από τη μεγαλειώδη αμβρία των Ελλήνων, θα συνειδητοποιήσουν ότι οι δυνάμεις του άξονα δεν είναι ανίκητες. Η σημασία του πολέμου στην Αλβανία υπήρξε αποφασιστική για την όλη εξέλιξη του Παγκοσμίου Πολέμου. Η άρνηση για υποταγή, που εκφράστηκε από το όχι του Ιωάννη Μεταξά, είναι το κατόρθωμα της ενότητας και αποφασιστικότητας των Ελλήνων. Το όχι είναι ένας σταθμός με βαθύ νόημα, γιατί θα συμβολίζει αιώνια την πάλη του δικαίου με το άδικο. Η 28η Οκτωβρίου θα παραμείνει πάντα μια ζωντανή δύναμη και ένα μεγάλο κεφάλαιο στην έντοξη ιστορία του ελληνικού έθνους. Είναι χρέος και καθήκον μας